Ναι, 10 λεπτά μετά τις 9, σήμερα Παρασκευή 7 Αυγούστου, επαναλαμβάνουμε τελευταία εκπομπή για αυτό τον κύκλο σε 15 μέρες και πάλι στην παρέα σας. 24 Αυγούστου, Δευτέρα. Καλά τα πά? Έτσι. Μπράβο, έτσι. Λοιπόν, καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Στην παρέα μας, Ζαρ Καφέ, στο Ειρήνη και Φιλία, εκεί που τα όνειρά σας γίνονται πραγματικότητα, γίνεστε ένα με τη φύση. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία να γίνεστε ένα με τη φύση. Το κρατάτε αυτό για το επόμενο θέμα. Και ένα Ναδάκης Travel στην πλατεία Δημοτικής Αγοράς, εκεί που ταξιδεύετε από και προς Αθήνα με τα πολυτελή καράβια των μηνωνικών γραμμών σε ντετέ χρόνο, 6,5 ώρες, Σαββατοκύριακα και καθημερινά, μάλλον και ημερήσια ταξίδια. Και βέβαια στους 4, οι 3 χωρούν, ένας πάει τζάμπα. Είτε κατάστρωμα, είτε καμπίνα. Και έλεγα προηγουμένως για το τραγούδι, οι Golden Earring ταιριάζουν πολύ, είναι roadie τραγούδι. Είναι τραγούδι από τη δεκαετία του 70, τότε που πολλοί κόσμος έκανε διαφορετικές εκδρομές, δεν υπήρχαν ούτε ίντερνετ ούτε τίποτα. Συμφωνείς? Ήταν τότε ελεύθερα πράγματα και τα λοιπά. Πρόσεξε να δεις τώρα. Είπαμε, θα σας κάνουμε μία πρόταση εναλλακτικού τουρισμού. Είναι όμως επιστροφή στο παρελθόν. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον κύριο Τάσο Στράτο, διευθυντή Κρήτης της εταιρείας Rolling Turtles. Rolling Turtles είναι κινούμενες χελώνες. Κυλιόμενες χελώνες. Είναι λοιπόν μια εναλλακτική πρόταση την οποία θα μας πει ο Τάσος. Τάσο, καλημέρα. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, έχουμε συνηθίσει τα καράβια, έχουμε συνηθίσει τα αεροπλάνα, έχουμε συνηθίσει τα πάντα. Δεδομένου τη εποχή όμως και των κινδύνων που ελοχεύουν, πλέον ο κόσμος θέλει και κάτι πιο προσωπικό. Θέλει να πάει στις διακοπές του όμως. Η πρόταση δικιά σας λοιπόν, της εταιρείας την οποία αντιπροσωπεύεις, είναι τι? Λοιπόν, η Rolling Turtles είναι μία ιδέα, έτσι ξεκίνησε, δύο φίλων σε φοιτητών πριν αρκετά χρόνια, του Μπεν στη Γερμανία που έχει τη Space Camber, μια πολύ μεγάλη εταιρεία στον χώρο στη Γερμανία, και του Κώστα του Κοταλακίδη που είναι ο ιδιοκτήτης της Glasscon, είναι μία εταιρεία κατασκευαστική. Είχαν ένα όνειρο φοιτητικό κάποια στιγμή να ασχοληθούν με τα αυτοκινούμενα. Και έφτασε η εποχή για αυτούς να το υλοποιήσουν, να κάνουν δηλαδή το μεράκι τους πράξη. Αυτή τη στιγμή η Rolling Turtles στην Ελλάδα έχει 18 οχήματα. Έχει 4, η στρατηγική της είναι, έχει 4 βάσεις. Μία στην Αθήνα, στο Πορτοράφτη, Θεσσαλονίκη, και επέλεξαν την Κρήτη. Και έχουμε 2 βάσεις στην Κρήτη, μία στο Ηράκλειο και μία στα Χανιά. Για αρχή βέβαια. Αυτή τη στιγμή, όπως είπα, υπάρχουν 18 οχήματα από off-road μέχρι τα Volkswagen, τα Transporter, τα Camperbar, τα TAF6. Είναι ολοκένουργια όλα βέβαια, του 2020. Είναι αυτή τη στιγμή όλα στους δρόμους. Είναι όλα νοικιασμένα. Και στην Κρήτη αυτή τη στιγμή έχουμε κόσμο που απολαμβάνει τις διακοπές τους με τα βάν αυτά. Και όπως είπατε και εσείς, για την εποχή αυτή είναι μια επιστροφή από το παρελθόν, αλλά και κάτι πολύ ουσιαστικό για το παρόν. Γιατί λόγω της κατάστασης παγκοσμίως με τον γνωστό ιό, παρέχει στους ανθρώπους που θέλουν να κάνουν διακοπές ανεξάρτητα τη δυνατότητα να είναι μόνοι τους όπου θέλουν και όπου θέλουν, χωρίς να έρχονται σε επαφή με άλλους ανθρώπους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και έχουμε δει ότι έχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Παρέχουν αυτονομία στα πάντα. Μπορείς να κινηθείς, να κάνεις το μπάνιο σου, να φας, να μαγειρέψεις. Κύριε Στράτο, γιατί πραγματικά για κάποιον που δεν τα γνωρίζει, και ομολογώ ότι και εγώ δεν τα γνώριζα και τώρα μπαίνω και βλέπω λίγο εγώ περί τίνος πρόκειται, είναι αμήτι άλλο ιδιαίτερως εντυπωσιακά τα συγκεκριμένα οχήματα. Είναι όντως μία λύση για τις διακοπές και νομίζω ότι είναι και κάτι το οποίο δεν το συναντά και πάρα πολύ κανείς εύκολα εκεί έξω. Δηλαδή η ματιά μας δεν είναι συνηθισμένη σε τέτοιου είδους αυτοκίνητα. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Η Rolling Turtles έχει δώσει πολύ μεγάλη βάση της εμπειρίας που έχει βέβαια στην ασφάλεια και στην εργονομία του οχήματος.
Συνήθως βλέπαμε τα αυτοκινούμενα, τα τεράστια. Εκεί όμως ελοκεύουν κάποιοι κίνδυνοι όσον αφορά την ασφάλεια του οχήματος, γιατί αυτά τα συγκεκριμένα οχήματα είναι η μηχανή με το σασί και έχετε ένα κουτί και κάθεται πάνω στο όχημα. Αυτό βέβαια έχει θέματα στάθειας, ασφάλειας, γιατί δεν είναι το εργοστασιακό. Η Rolling Turtles μετασκευάζει σε αυτοκινούμενα το εργοστασιακό αμάξωμα. Δηλαδή όπως αν μπείτε στο site στο rollingturtles.com θα δείτε ότι όλα τα οχήματα είναι όπως βγαίνουν το εργοστάσιο. Άρα παρέχουν απόλυτη ασφάλεια, έχει τη δυνατότητα αυτούς που θα το... γιατί μπορεί να το αγοράσει κιόλας, γιατί η Rolling Turtles πουλάει κιόλας οχήματα. Να το έχει για 600.000 χιλιόμετρα όσα θέλει. Δεν έχει, ενώ τα άλλα δυστυχώς λόγω του τρόπου κατασκευής τους μετά από 4-5 χρόνια αρχίζουν και παρουσιάζουν προβλήματα. Και γι' αυτό το λόγο έχουν και διαφορά στην τιμή. Είναι τέτοια εργονομία της κατασκευής που αν περιηγηθείτε στο site θα δείτε ότι σε αυτό το χώρο των 5-30 έχει δύο διπλά κρεβάτια, μπορεί να κυλωθούν 4 άτομα, έχει το ψυγείο, έχει τουαλέτα, έχει τον νηπτήρα, έχει να μαγειρέψεις, έχει ντουζιέρες, έχει τέντες, έχει καρέκλες, έχει τραπέζια, έχει μαγειρικά σκεύη, έχει τα πάντα. Είναι πάρα πολύ έξυπνες οι κατασκευές και πάρα πολύ ασφαλείς. Και μπορούν να πάνε οπουδήποτε βέβαια. Τασό, μας ακούει ένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή που δεν έχει και πολύ καταλάβει για τι πράγμα συζητάμε. Αντιλαμβάνεται ότι μιλάμε για ένα βανάκι, ένα όπως παλιά, δεκαετία του 60, που μπαίνανε μέσα οι παρέες και πηγαίνανε στα μάταλα, να το πω έτσι. Επειδή είναι πολύ χαρακτηριστικό. Αλλά ούτε μία σχέση. Αλλά τη σήμερα ημέρα, με τις ανέσεις, με τα αυτοκίνητα, τα μεταμορφωμένα κτλ. Πώς μπορεί να έρθει σε επαφή, τι τιμές υπάρχουν, τι προδιαγραφές πρέπει να έχει ο οδηγός ή η παρέα του, υπάρχουν κάποιοι αποκλεισμοί, θέλει επαγγελματικό δίπλωμα όλο αυτό, πώς το παίρνει, από πού το παίρνει, πού τα αφήνει. Και να βάλω κι εγώ άλλο ένα ερώτημα μέσα σε όλα αυτά. Το κόστος. Και πόσο στοιχίζεται, ναι, γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ναι. Λοιπόν, για να καταλάβει ο κόσμος, να πούμε το πολύ απλό. Είναι ένα σπίτι με ρόδες. Ξεκινάμε από το πολύ απλό. Έχεις όλα τα κομφόρ μιας διαμονής. Μπορεί να πας οπουδήποτε. Θέλει ένα απλό δίπλωμα αυτοκινήτου. Αυτό που έχουμε όλοι μας, δεν θέλει κάτι εξειδικευμένο. Για οποιοδήποτε όχημα της εταιρείας χρειάζεται μόνο το απλό δίπλωμα. Ακριβώς, ακριβώς. Απλό δίπλωμα. Περιστεχνικό. Ναι, ναι, ναι. Όλοι. Ναι. Μπορεί να παρκάρει παντού, δεν είναι κάμπινγκ. Πας παντού όπου πάνε τα αυτοκίνητα. Δεν υπάρχει νομοθεσία δηλαδή που να σε απαγορεύει να σταθμεύσεις κάπου και να διανυκτερεύσεις. Όσον αφορά τις τιμές, η εταιρεία ως στρατηγική επιλογή στην Κρήτη έχει κατεβάσει τιμές κατά 20% σε σχέση με Αθήνα και Θεσσαλονίκη για να μπορέσει να προβάλλει αυτό το προϊόν στο νησί μας. Για να καταλάβετε, ένα πλήρως εξοπλισμένο όχημα η τιμή είναι γύρω στα 120 ευρώ την ημέρα. Άμα σκεφτείς ότι έχεις διαμονή, μετακίνηση και διατροφή, προθέσουμε τα παιδιά που έχουν νοικιάσει ένα βαν, μου στείλανε φωτογραφίες από το σφινάρι που ήταν, που είχαν μαγειρέσει μακαρονάδα. Ναι. Και θρώγανε έξω από το τροχόσπιτο το σπαγγέλι. Για πόσα άτομα μπορούν να μπουν μέσα στο βαν αυτό? 4. Γιατί το συγκεκριμένο, αυτά που είναι στην Κρήτη αυτή τη στιγμή, έχουν και την ανοιγόμενη οροφή που έχει και ένα κρεβάτι στον εσωτερικό πάνω όροφο. Άρα ουσιαστικά αν μιλάμε για δύο ζευγάρια, μιλάμε για περίπου 60 ευρώ την ημέρα, όπου περιλαμβάνεται προφανώς η μετακίνηση, δεν είναι μέσα με τις βενζίνες, με τα πετρέλαια αυτό, το πετρέλαιο είναι ξεχωριστά, έτσι. Το πετρέλαιο, να έχει πετρέλαιο, όλα να, όπως είπα και στην αρχή, είναι ταξινόμηση του 2020 όλα, είναι 2.000 κυβικά πετρέλαιο. Πετρέλαιο καταλαβαίνει τι σημαίνει, χαμηλή κατανάλωση, πάρα πολλά χιλιόμετρα. Το παίρνει γεμάτο,
το παραλίου γεμάτο όπως συμβαίνει σε όλα τα αυτοκίνητα. Μπορεί να το πάρει κάποιος, θέλει να κάνει κάποιος εδώ το γύρο της Κρήτης. Μας ακούει τώρα μια οικογένεια που θέλει να κάνει το γύρο της Κρήτης. Πού μπορεί να αποτανθεί? Πολύ εύκολο. Μπαίνει στο site, στο Rolling Turtles. Ναι. Και κατευθείαν πάει στο booking. Επιλέγει το όχημα που θέλει. Mm-hmm. Πέρα από τα στάνταρ που έχουμε μέσα στα αυτοκίνητα, μπορεί να επιλέξει ακόμα να πάρει ηλεκτρικά ποδήλατα, αν θέλει μαζί. Είναι έξτρα χρέωση. Mm-hmm. Μπορεί να πάρει κανό, αν θέλει μαζί της. Mm-hmm. Όλα αυτά η Rolling Turtles τα υποστηρίζει, γιατί κάνει και εισαγωγή ειδών για campers από τα καλύτερα που υπάρχουν στον κόσμο και μπορεί να διαθέσει και έξτρα εξοπλισμό. Η τιμή που σας είπα εγώ πριν, γύρω στα 120 ευρώ, έχει το στάνταρ εξοπλισμό. Που βέβαια είναι αρκετός. Από εκεί και πέρα μπορεί να επιλέξουν και σεντόνια, μαξιλαροθήκες, να είναι μόνο με το μαγιό τους. Ναι. Αν μπουν στο site θα δούνε, είναι πολύ εύκολη διαδικασία. Γίνεται αυτόματα. Και είναι και κατατοπιστικότατο το site. Από ό,τι βλέπω τώρα, γιατί περιηγούμε λιγάκι όσο εσείς μας δίνετε πληροφορίες. Και είναι κατατοπιστικότατο. Έχετε πάντα. Δεύτερη ερώτηση. Μπορώ εγώ με την παρέα μου, με την οικογένειά μου, να πάρω το συγκεκριμένο όχημα και να πάω να κάνω camp, δηλαδή να κάνω ένα tour Θεσσαλονίκη μέχρι Θεσσαλονίκη? Βέβαια. Ή με περιορίζει, εφόσον το πάρω από την Κρήτη, να το επιστρέψω στην Κρήτη? Η εταιρεία έχει 4 σταθμούς, όπως είπα. Mm-hmm. Αθήνα, που πιάνει στερεά Ελλάδα Πελοπόννησο, Θεσσαλονίκη, που είναι η Βόρεια Ελλάδα Χαλκιδική, και Κρήτη. Από εκεί και πέρα η εταιρεία εξυπηρετεί αυτούς τους 4 σταθμούς. Ναι. Που σημαίνει ότι εγώ μπορώ να το πάρω, ας πούμε, και να πάω να το αφήσω Θεσσαλονίκη, το αυτοκίνητο? Βέβαια, αφού υπάρχει βάση υποστήριξης στη Θεσσαλονίκη, βεβαίως. Και είτε να συνεχίσω το ταξίδι με άλλο τρόπο, είτε τέλος πάντων να επιστρέψω με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Υπάρχει κάποιο μίνιμουμ ή κάποιο maximum ημερών το οποίο θα νοικιάσει κάποιος το συγκεκριμένο όχημα? Ναι, όπως θα δείτε στο site, είναι ένα 7 ημέρο. Άρα λοιπόν όλοι το αργότερο σε 7 μέρες πρέπει να έχουν επιστρέψει. Το λιγότερο. Το λιγότερο. Ναι, αλλά προσέξτε, βέβαια ανάλογα με τη διαθεσιμότητα υπάρχει το flexibility, δηλαδή σε επικοινωνία με την εταιρεία, αν υπάρχει διαθεσιμότητα και μπορεί η εταιρεία, μπορεί να το συζητήσουμε και για λιγότερες μέρες. Mm-hmm. Εφόσον ανάλογα με τη διαθεσιμότητα των οχημάτων, βέβαια, έτσι. Γιατί φέτος έχουμε 18 οχήματα για πρώτη χρονιά. Του χρόνου ο στόχος της εταιρείας είναι να έχει 50 οχήματα στην Ελλάδα. Τάσο, δεν μου λες εξωτερικό, μπορείς να φύγεις με αυτό? Εξωτερικό. Εξωτερικό, υπό συνθήκες θα μπορούσε να φύγεις. Εμάς μας ενδιαφέρει κάποιος να πάρει το όχημα, το θέλει για 7 μέρες, για 10 μέρες. Από εκεί πέρα πρέπει να το επιστρέψει την ημέρα που πρέπει να το επιστρέψει. Δεν αλλάζει κάτι. Αυτό θέλω να πω. Δεν απαγορεύει δηλαδή η εταιρεία να μεταφερθεί και να πάει στην Ιταλία, ας πούμε. Και να κάνεις τα οχήματα είναι ασφαλισμένα. Ναι. Υπάρχει πρόβλημα. Μας είπατε ότι σήμερα ο στόλος έχει 18 τέτοια οχήματα και ο στόχος είναι του χρόνου να έχετε 50. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχει ενδιαφέρον. Έχει αρχίσει και έχει ενδιαφέρον. Δηλαδή αυτή η νέα υπηρεσία, γιατί τουλάχιστον στα δικά μου μάτια και έχω την αίσθηση και για πάρα πολύ κόσμο, ναι, μπορεί να θυμίζει τα τροχόσπιτα που τα ξέραμε από τις προηγούμενες δεκαετίες, αλλά ταυτόχρονα δεν θυμίζει και σε τίποτα αυτά τα τροχόσπιτα. Είναι μια τελείως διαφορετική καινούργια εικόνα. Έχει αρχίσει και έχει μεγάλη ανταπόκριση? Έχει. Όπως σας είπα πριν, αυτή τη στιγμή όλα τα οχήματα της εταιρείας είναι στους δρόμους και στις παραλίες. Απλά να ξέρετε ότι στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή υπάρχουν επίσημα καταγεγραμμένοι 7,5 εκατομμύρια campers. Δηλαδή άνθρωποι που ανεξάρτητα το πορτοφόλι που έχουν αυτή τη φιλοσοφία διακοπών. Και είναι κάτι το οποίο επεκτείνεται ραγδαία και στην Ελλάδα. Ναι, η αλήθεια είναι βέβαια ότι εμείς... Είναι μια εναλλακτική μορφή. Είχαμε την αίσθηση ότι αυτό το κάνουν μόνο οι ξένοι, έτσι. Παλιά θυμάστε, εσύ Τάσο που είσαι και παλαιότερος, θυμόμαστε όλοι ότι η δεκαετία του 80 Φερρυππίν, που ήταν ουσιαστικά η ουρά των 60s και των 70s, υπήρχε πολλούς κόσμους που ερχόταν με τα τροχόσπιτά του, στρατοπέδευε εδώ στους Αγίους Αποστόλους, θα θυμάμαι καλά, που ήταν ένα... κάμπινγκ και τα λοιπά και τα λοιπά. Ο Έλληνας δεν το είχε κάνει ποτέ του όμως, βίωμά του. Ναι, αυτή τη στιγμή, μια και το θίξαμε, από τα οχήματα που έχουμε νοικιάσει, το 70% είναι Έλληνες. Είναι Έλληνες, έτσι. Αυτό σημαίνει ότι
είναι κάτι που όλοι το θέλανε, αλλά ίσως δεν το βρίσκανε με τον τρόπο που το προσφέρουμε εμείς αυτή τη στιγμή. Να ρωτήσω κάτι το οποίο μπορεί να είναι κουτό, αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να απαντηθεί. Τώρα, λόγω του κορονοϊού, λαμβάνετε κάποια επιπλέον μέτρα σε ό,τι αφορά το πώς παραδίδεται πλέον ένα όχημα, δηλαδή παραλαμβάνετε ένα όχημα από κάποια παρέα για να το παραδώσετε στους επόμενους? Ακολουθείτε μια συγκεκριμένη διαδικασία, γίνεται κάποιος καθαρισμός, κάποιος βιολογικός καθαρισμός? Ακριβώς. Τι συμβαίνει? Σε όλες τις βάσεις εταιρείας αυτή τη στιγμή υπάρχει εξειδικευμένο προσωπικό που όταν το αυτοκίνητο επιστρέφει από μια κράτηση, καθαρίζεται, απολυμαίνεται και εννοείται η παράδοση γίνεται με τα μέτρα προστασίας απέναντι στους πελάτες, αλλά και μέσα στα οχήματα έχουμε απολυμαντικά, μάσκες, γάντια, καθαριστικά, ντετόλ, ό,τι πρέπει να έχει ένα σπίτι για να απολυμαίνεται. Δηλαδή, υπάρχει πολύ μεγάλη ευαισθησία πάνω σε αυτό το θέμα. Άρα είναι φούλ εναρμονισμένα στη φιλοσοφία COVID. Εννοείται. Και έτσι πρέπει να είναι. Και βέβαια σου δίνεται δυνατότητα, να κάνεις διακοπές όπου θες. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι η Κρήτη έχει υπέροχα μέρη τα οποία είναι προσβάσιμα με αυτοκίνητο, πόσο δε μάλλον με ένα ξενοδοχείο, κάθεσαι και δεν κάνεις τίποτα. Όπως είπες πολύ σωστά και πρέπει να τονίσουμε αυτό, δεν χρειάζεται ειδικές άδειες, δεν είναι κάμπινγκ, δεν είναι όπως ήταν παλιά που πρέπει να βρεις το συγκεκριμένο χώρο ώστε να το παρκάρεις. Το παρκάρεις όπου θέλεις και κοιμάσαι όπου θέλεις. Ακριβώς. Ακριβώς. Πας σε μια παραλία, έπιασε αέρα, φυσάει, φεύγω, πάω στην επόμενη που κόβει. Τόσο απλά. Νομίζω πως θα έχετε ενδιαφέρον τα επόμενα πολλά χρόνια. Έτσι πιστεύω και εγώ και μια και συζητάμε εδώ για την Κρήτη, εδώ τα έχουν αγκαλιάσει οι επιχειρηματίες του νησιού για τις επαφές που είχα μαζί τους. Έχουμε θεσπίσει το θεσμό των Rolling Turtles Friendly, δηλαδή κάποιες επιχειρήσεις που είναι σε περιοχές όπως είναι το Σφινάρι, το Φραγκοκάστελο, στην Παλιόχωρα, που παρέχουν κάποιες υπηρεσίες έξτρα στους πελάτες μας, δηλαδή μπορούν να χρησιμοποιήσουν τουαλέτες, νερά που έχουν όλα αυτά, γιατί χρειάζεται να αναπληρώνουν τις ντουζιέρες που έχουν το νερό μέσα και όλα αυτά, προσφέρουν κάποιες υπηρεσίες και βέβαια κάνουν και χρήση των εγκαταστάσεων εκεί πέρα οι πελάτες μας. Δηλαδή δεν είναι μια εταιρεία η οποία ήρθε απλά, έχει κάποια οχήματα, τα παίρνουν οι πελάτες και πάνε διακοπές, αλλά μπαίνει μέσα στον ιστό του νησιού και γίνεται ανταποδοτική με τους επιχειρηματίες του νησιού. Επειδή ρωτάει ο Δημήτρης ήδης έχει απαντηθεί, τι κατηγορία στο δίπλωμα οδήγηση χρειάζεται, καμία, Δημήτρη, αυτό που έχεις. Αυτό που έχεις. Ουσιαστικά το ερασιτεχνικό. Με το ερασιτεχνικό μπορείς να πας οπουδήποτε. Πολύ απλά. Πολύ απλά, ναι. Λοιπόν, Τάσο μου, ευχαριστούμε θερμά. Οτιδήποτε χρειαστεί, οποιοδήποτε και μετά τέλος της εκπομπής και όταν δει το σχετικό βίντεο και θέλει να ενημερωθεί, μπαίνει στο site το www.rollingturtles.com. Rollingpavlaturtles.com. Ωραία. Και ενημερώνεται για τα πάντα, από πού μπορεί να το πάρει, πού μπορεί να τα αφήσει, τα κόστη κτλ. Και ένα τελευταίο, η Rolling Turtles, πέρα από την ενοικίαση, δεν έδωσα τόσο βάση στην αρχή, πουλάει και αυτοκινούμενα. Δηλαδή, κάποιος άμα το ερωτευτεί το αγοράζει κιόλας. Ακριβώς. Έχει τη δυνατότητα να αγοράσει. Πόσο στοιχίζει να αγοράσει κάποιος ένα τέτοιο αυτοκίνητο από την εταιρεία σας, κύριε Στράτο? Κοιτάξτε, προφανώς έχει μια κλιμάκωση, δεν είναι όλα τα αυτοκίνητα τα ίδια. Αλλά μια αρχική τιμή για κάποιο μοντέλο από αυτά που έχετε, ποια μπορεί να είναι? Και αυτά είναι ολοκαίνουργια αυτοκίνητα. Αυτά θα μπορούν να πουληθούν σε 1-2 χρόνια ως μεταχειρισμένο. Το οποίο θα είναι πολύ προσιτό, γιατί η Rolling Turtles τα κατασκευάζει. Δεν είναι, συνεργάζεται με τη Volkswagen, έχει τα οχήματα, αλλά η μετασκευή γίνεται από τη Rolling Turtles. Το οποίο σημαίνει ότι θα έχει τη δυνατότητα να πουλάει πολύ πιο προσιτά για τους ενδιαφερόμενους. Άρα ουσιαστικά, Τάσο, θα μπορεί να αγοράσει κάποιος κάτι το οποίο θα είναι μεταχειρισμένο όμως. Μπορεί να παραγγείλει και καινούριο. Α, μπορεί να παραγγείλει καινούριο. Δηλαδή, customize τέλος πάντων αυτοκίνητο. Ακριβώς. Ακριβώς. Και οι τιμές εκεί τώρα, να υποθέσουμε πόσο κοστίζει, γιατί δεν είναι φτηνά αυτά τα βάνω ούτως ή άλλως. Δεν είναι φτηνά, αλλά θα είναι πολύ φτηνότερα από ό,τι κάνουν στο εξωτερικό και σε άλλες εταιρείες.
Δηλαδή η διαφορά του θα είναι πάνω από 20.000 ευρώ κάτω. Δηλαδή μια τάξη μεγέθους μπορεί να μας δώσει τώρα ή είναι ακόμα νωρίς? Εγώ μια εκτίμηση, θα ήθελα λίγο να πω κάτι, όχι, αλλά εκτίμηση. Εγώ πιστεύω ότι ένα αυτοκίνητο ενός έτους πλήρως εξοπλισμένο θα μπορεί να το αγοράσει κάποιος με ένα ποσό γύρω στις 40.000 ευρώ. Μάλιστα. Το οποίο είναι υποθέτω... Άμα σκεφτείτε ότι... μετασκευασμένο, έτσι, έτσι, αυτό θέλω να πω. Ναι, έτοιμο, έτοιμο. Ναι, ναι, ναι. Έτοιμο, έτοιμο, λειτουργικό. Και προσέξτε, με τις άδειες. Γιατί η άδεια αυτοκινούμενο είναι ειδικού σκοπού. Δεν είναι ένα απλό αυτοκίνητο. Η εταιρεία ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ μέχρι να καταφέρει με την ελληνική νομοθεσία να τα τροποποιήσει και να τα μετασκευάσει και να έχει τις συγκεκριμένες άδειες λειτουργίες. Είναι η γραφειοκρατία. Αλλά βέβαια το ποσό που είπα δεν είναι δεσμευτικό. Αυτά μιλάς με τα κεντρικά της εταιρείας. Ναι, εντάξει, προφανώς. Απλά μια τάξη μεγέθους για να καταλάβουμε τι γίνεται. Κάποιος ρωτάει κάτι. Αυτά καινούργια έχουν πάνω από 55.000 ευρώ. Σε περίπτωση πώληση ενός, λέει ο Δημήτρης, περίμενε τώρα να το διαβάσω, όσο αφορά σέρβις, ειδικά στους μηχανισμούς που έχει, έχει δίκιο σε αυτό. Δεν άκουσα, επαναλαμβάνω. Σε περίπτωση που κάποιος αγοράσει ένα όχημα, το οποίο είναι μετακατασκευασμένο και έχει κάποιους ειδικούς μηχανισμούς, τους οποίους έχει τοποθετήσει η δικιά σας εταιρεία, τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση? Έχει κάποιος αγοράσει εδώ στα Χανιά, ας πούμε, και του παθαίνει... Γενικότερα, το κομμάτι σέρβις πώς καλύπτεται? Μηχανολογικά. Δεν έχει καμία διαφορά από ένα απλό αυτοκίνητο. Ωραία. Από εκεί πέρα, οι μετασκευές που έχουν γίνει είναι τόσο απλές που δεν έχει να κάνει με συνεργεία. Ναι, δεν έχει ειδικά συστήματα, ξέρω εγώ. Αλλά βέβαια η εταιρεία έχει τεχνικό προσωπικό εξειδικευμένο, το οποίο βέβαια τον καλύπτει σε οτιδήποτε. Ωραία, δεν το αυτό. Συζητάμε. Δημήτρη, θα σκεφτείτε το ότι έχει, μέσα, έχει μπαταρίες μέσα το όχημα, μια και συζητάμε τώρα για κάποιες λεπτομέρειες, διπλές, που μου λέγε ένας φίλος που είχε πάει σε ένα ποτάμι την οικογένειά του διακοπές, ήταν 2 μέρες ακίνητο το αυτοκίνητο, κάτω από κάτι πλατάνια σε ένα ποτάμι, και για 2 μέρες είχε πλήρη αυτονομία, φώτα, ψυγεία, κλιματισμούς, ραδιόφωνα, όλα δουλεύανε και δεν κουνήθηκε. Που με το που ξεκινάει το αυτοκίνητο και μπαίνει στον δρόμο, κατευθείαν αυτόματα φορτίζει την μπαταρία. Και έχει και τη δυνατότητα να πάρει ρεύμα ξηράς. Δηλαδή, αν πας σε ένα κάμπινγκ οργανωμένο, υπάρχει ειδικό καλώδιο που βγαίνει και παίρνει ρεύμα ξηράς. Και λειτουργείς 24 ώρες 24 με ρεύμα ξηράς. Και δουλεύουν όλα. Σας δώσαμε πολύ κάθε λεπτομέρεια, ότι οτιδήποτε θέλετε, rollingpavlaturtles.com. Τάσος Στράτος, Διευθυντής Κρήτης, αν θέλει τηλεφωνό του μπορώ να το δώσω μετά εγώ, όποιος ενδιαφέρεται πραγματικά. Όμως θα κάνουμε ένα τεστ πριν. Τάσο μου, σε ευχαριστούμε θερμά, καλή επιτυχία, καλή αρχή γιατί είναι καινούριο το εγχείρημα και ελπίζουμε να υπάρχει ανταπόκριση γιατί αξίζει τον κόπο, έτσι. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έχω την ευκαιρία να πω αυτά τα πράγματα και να παρουσιάσω την εταιρεία και σας εύχομαι καλό καλοκαίρι. Αυτό. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.